Ορίστε, είσαι πολύ κομψός με τα βρατσάκια σου, Τζόρτζ. Η σειρά μου, η σειρά μου. Ωραία. Τώρα μπορούμε να παίξουμε στο νερό. Ζήτω! Είναι κρύο το νερό. Είναι υπέροχο και ζεστό. Με σταματήστε! Εσύ άρχισες, μπαμπαγουρουνάκι. Αρκετά με τα πλατσουρίσματα. Μπαμπά, ξέρεις, λατρεύω την παραλία. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν την παραλία. Όλοι λατρεύουν την παραλία. Πέπα, Τζόρτζ, θα παίξετε με τα κουβαδάκια και τα φτιάρια σας. Ναι, θέλουμε, μαμά. Μπαμπά, μπαμπά, μπορούμε να σας σκεπάσουμε με άμμο. Δηλαδή... Έλα, μπαμπά. Εντάξει. Γιουπί! Η Πέπα και ο Τζόρτζ σκεπάζουν τον μπαμπά με την άμμο. Φτάνει, φτάνει! Ωραία. Τώρα δεν μπορείς να το σκάσεις. Με καίει ο ήλιος στο κεφάλι μου. Φοράτε το καπέλο μου. Λοιπόν, αν πεις παρακαλώ. Παρακαλώ, θέλω το καπέλο μου. Στο φέρνω με, μπαμπά. Πολύ ωραία. Τώρα λέω να πάρω ένα ύπνακο. Η αράχνη αρέσει στον Τζόρτζ. Ο Τζόρτζ αρέσει στην αράχνη. Η Πέπα λατρεύει να κάνει ότι πίνει τσάι. Πού πήγαν τα σοκολατένια μπισκότα, μπαμπά? Είχαμε ένα σωρό χθες. Συγγνώμη, μαμά. Πρέπει να τα έφαγα όλα χθες. Χω, χω, χω. Άτακτε, μπαμπά. Ο Τζόρτζ βάζει την αράχνη στο κρεβάτι. Νάνι, νάνι. Τζόρτζ, τι κάνεις επιτέλους? Πρέπει να με βοηθήσεις να ετοιμάσουμε το τσάι. Βοήθεια, βοήθεια! Μπαμπά, βρήκα μια αράχνη στο δωμάτιό μου. Μη φοβάσαι, Πέπα. Σε παρακαλώ, μπαμπά, διώξ' τη. Μα γιατί τέτοιος πανικός? Γεια σου, Τζόρτζ. Μήπως είδες την αράχνη? Είναι πολύ τρομακτική. Πάρ' την από εδώ. Δεν υπάρχει λόγος να φοβάσαι, Πέπα. Οι αράχνες είναι πολύ πολύ μικρές και δεν μπορούν να σε βλάψουν. Αλλά μη φοβάσαι. Ο μπαμπάς θα τη βγάλει από το δωμάτιό σου. Ω, μεγαλούτσικη είναι. Θα φωνάξω τη μαμά γουρουνίτσα. Μαμά γουρουνίτσα! Γεια, κύριε Καλαμοπόδαρη. Η Πέπα αρχίζει κάπως να ξεθαρεύει. Της αρέσει το κουκλόσπιτό μου. Γεια σας, παιδιά. Άκουσα ότι βρήκατε μία μικρή αράχνη. Θα τη βγάλω από το δωμάτιο για να μπορέσετε να παίξετε. Μαμά, τη λένε κυρία Καλαμοπόδαρη. Α, μεγαλούτσικη κυρία Καλαμοπόδαρη, ε! Η αράχνη αρέσει στην Πέπα και στον Τζόρτζ. Νάνι, νάνι. Ο Τζόρτζ βάζει την αράχνη στο κρεβάτι. Όχι, Τζόρτζ. Θέλει λίγο τσάι. Δεν θέλει να πάει στο κρεβάτι. Πεινάς, κυρία Καλαμοπόδαρη. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε να φορέσετε τα σωσίδια σας τώρα. Όταν η Πέπα και ο Τζόρτζ είναι στο καραβάκι του παππού Γουρουνάκη, πρέπει να φοράνε σωσίδιο. Σε αυτό το καράβι, εγώ είμαι ο καπετάνιος. Μάλιστα, καπετάνιε. Μάλιστα, καπετάνιε. Όποτε ο καπετάνιος παππούς λέει σε όλους να κάνουν κάτι, πρέπει να το κάνουν. Εκτός αν είναι κάτι σαχλό. Ο καπετάνιος παππούς δεν λέει ποτέ σαχλά πράγματα. Και βέβαια όχι, καπετάνιε παππού. Τζόρτζ, έπαρση σημαίας. Πέπα, χτύπα το καμπανάκι. Μάλιστα, καπετάνιε. Γιαγιά Γουρουνίτσα, εσύ στο πηδάλιο. Μάλιστα, καπετάνιε. Πρόσουλα ταχώς. Πρόσουλα ταχώς.
Νομίζω ότι πρέπει να κόψεις ταχύτητα, παππού γουρουνάκι. Καλή ιδέα, γιαγιά γουρουνίτσα. Δεν θέλω να κάψω όλο το πετρέλαιό μου. Παππού, μου άρεσε που πηγαίναμε γρήγορα. Μην ανησυχείς, Πέπα. Θα το ξανακάνουμε σε λίγο. Κοίτα, να ένα άλλο καραβάκι. Να ο παππού σκυλάκι. Έβγαλε τον Τάνι σκυλάκι βόλτα στο ποτάμι. Γεια και χαρά, παππού σκυλάκι. Γεια και χαρά, παππού γουρουνάκι. Γεια σου, Τάνι. Γεια σου, Πέπα. Ο παππού σκυλάκι είναι ο καλύτερο φίλο του παππού γουρουνάκι. Μένω έκπληκτος που πλέει ακόμα το σκάφο σου, παππού σκυλάκι. Πρέπει να είναι και αυτό γέρικο σαν εσένα. Αυτό το γέρικο σκερί πάει πιο γρήγορα το σκουριασμένο κουβά σου, παππού γουρουνάκι. Εντάξει, γερό σκυλοπνίχτη, σε πάω και κόντρα. Ετοιμάσου να χάσεις, γερό νερόβραστε. Πείτε μου, πώς νομίζετε ότι κάνει ο κύκνος? Ναι. Μιαου. Ναι. Ω, ναι. Χάρη και ομορφιά. Η Πέπα λατρεύει το χορό. Όλοι λατρεύουν το χορό. Μαμά, μαμά, χορέψαμε όλοι σαν κύκνοι. Η Πέπα τα πήγε πολύ καλά. Έπρεπε να χορέψω όμορφα και χαριτωμένα. Ω, υπέροχα! Να σου δείξω πώς το έκανα! Έλα να πάμε σπίτι πρώτα. Εκεί θα δείξεις τον μπαμπά, στον Τζόρτζ και σε μένα τι έμαθες. Γεια σας! Η Πέπα και η μαμά γουρουνίτσα γυρίζουν σπίτι. Μπαμπά, Τζόρτζ! Ελάτε να σας δείξω πώς κάνουμε μπαλέτο. Είναι δύσκολο. Εύκολο ήταν για μένα. Αλλά για σένα, τον Τζόρτζ και τη μαμά θα είναι πολύ δύσκολο. Πρώτα βάζουμε μουσική. Ωραία. Τώρα, Τζόρτζ, μπαμπά και μαμά πρέπει να κάνουν το ότι κάνω εγώ. Η μαντάμ Γαζέλα έλεγε περίεργες λέξεις και εμείς πρέπει να λυγίζουμε τα γόνατα και να πηδάμε. Α, πετίζεται. Μπαμπά! Ξέρεις τις περίεργες λέξεις. Η μαμά γουρουνίτσα και εγώ είμαστε πολύ καλοί στο μπαλέτο. Πρόσεχε, μπαμπά γουρουνάκι. Το αγαπημένο μας ήταν το πάτετε. Χοπα! Τι ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Πέπα, Τζόρτζ, γρήγορα, ελάτε μέσα στο σπίτι. Μαμά, ακούστηκε ένα δυνατό μπαμ μακριά. Είναι κεραυνός, Πέπα. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε καταιγίδα και πολύ βροχή. Γρήγορα, όλοι μέσα, θα μας πιάσει βροχή. Γιατί τέτοιος πανικός? Η βροχή είναι ακόμα πολύ μακριά. Ο ουρανός σκοτεινιάζει όλο και πιο πολύ. Σε λίγο θα ξεσπάσει η καταιγίδα. Πέπα, Τζόρτζ, φέρατε όλα τα παιχνίδια σας από τον κήπο? Δεινόσαυρος. Ωραία. Ο κύριος δεινόσαυρος είναι ασφαλής. Το αρκουδάκι! Άφησε το αρκουδάκι στον κήπο! Θα βρεχεί! Μη φοβάσαι, Πέπα. Ο μπαμπάς θα σώσει το αρκουδάκι. Κάνε γρήγορα, μπαμπά γουρουνάκι. Όπου να είναι θα βρέξει. Τα ξέρω όλα εγώ για τις καταιγίδες. Θα αργήσει πολύ να βρέξει. Το φαντάστηκα. Προλαβαίνω μια χαρά ώσπου να βρέξει. Το καημένο το αρκουδάκι έγινε μουσκεμα. Ναι, το καημένο το αρκουδάκι. Ας το σκουπίσουμε. Το καημένο το αρκουδάκι. Έτσι, μπράβο, αρκουδάκι. Στέγνωσες. Και ο καημένος ο μπαμπάς έγινε μουσκεμα κι εγώ. Ω, συγγνώμη, μπαμπά. Έλα να σε σκουπίσουμε. Έτσι, μπράβο, μπαμπά γουρουνάκι. Τώρα είσαι στεγνός.
Η βροχή μπαίνει μέσα στο σπίτι. Η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνης Κελάκης και η Ρεβέκα Κουνέλη κάνουν τσουλήθρα. Η Πέπα κάνει κούνια. Μαμά, μαμά, σπρώξε με, έλα! Είσαι έτοιμη? Ναι, θέλω να πάω πάρα πολύ ψηλά. Πιο ψηλά, μαμά. Ο Τζόρτζ θέλει και αυτός να κάνει κούνια. Είναι η σειρά σου, Τζόρτζ. Κρατήσου καλά. Θέλω εγώ να σπρώξω τον Τζόρτζ. Σπρώξε τον Τζόρτζ απαλά, Πέπα. Ναι, μαμά. Κρατήσου καλά, Τζόρτζ. Πόπο, η Πέπα παρέσπρωξε δυνατά τον Τζόρτζ. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει να πηγαίνει ψηλά. Πέπα, ξέρεις ότι ο Τζόρτζ φοβάται το ύψος. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Έλα, πάμε να παίξουμε στο μονόζυγο. Γεια σου, Σούζη. Γεια σου, Ντάνι. Γεια σου, Πέπα. Ναι. Το κάνετε εντελώς λάθος. Θα σας δείξω εγώ πώς να το κάνετε σωστά. Κάντε άκρη. Θέσεις, έτοιμοι, πάμε! Κοιτάξτε με, πετάω σαν πουλί. Ωχ, δεν μπορώ να βγω. Η Πέπα σφήνωσε μέσα στο λάστιχο. Δεν είναι αστείο. Εδώ που τα λέμε είναι λιγάκι. Πρέπει να σε τραβήξουμε έξω. Οι φίλοι της Πέπα τη βοηθούν να βγει από το λάστιχο. Μη σπάσεις τον τοίχο, μπαμπά. Λες σαν χλαμάρες, Πέπα. Ήταν παιχνιδάκι. Οχ, αυτό δεν έπρεπε να συμβεί. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης γέμισε ρογμές στον τοίχο. Οχ, μπαμπά, έσπασε στον τοίχο. Σίγα, μια ρογμούλα είναι. Το κάδρο θα την κρύψει. Ορίστε. Και πάλι φαίνεται η ρογμή, μπαμπά. Ναι. Θα βγάλω το καρφί και θα κλείσω τη ρογμή. Μη τα κάνεις χάλια, μπαμπά. Λες σε χλαμάρες, Πέπα. Γεννήθηκε! Ωχ, μπαμπά! Τώρα τον έσπασε στα αλήθεια τον τοίχο. Λες η μαμά να το προσέξει. Ναι, νομίζω ότι θα το δει. Γρήγορα, Τζόρτζ! Μα τι κάνουν επιτέλους. Μπαμπά, σε βλέπουμε. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης πρέπει να φτιάξει τον τοίχο προτού γυρίσει σπίτι η μαμά Γουρουνίτσα. Τούβλο, παρακαλώ. Πρώτα ο μπαμπάς κλείνει την τρύπα με τούβλα. Ορίστε. Μετά ο μπαμπάς Γουρουνάκης βάζει σοβά πάνω στα τούβλα. Παιχνιδάκι. Ύστερα ο μπαμπάς Γουρουνάκης βάφει τον τοίχο. Ολοκένουριος. Ο τοίχος φτιάχτηκε. Όχι, Πέπα. Δεν πρέπει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Τζόρτζ, ούτε και εσύ κάνει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Ναι, Τζόρτζ. Ποτέ μην κάνεις αυτό. Πέπα, σταμάτα! Συγγνώμη, μαμά. Απλώς έδειχνα στον Τζόρτζ τι να μην κάνει. Πόπο, ο υπολογιστής κανονικά δεν το κάνει αυτό. Μπαμπά Γουρουνάκη! Μπαμπά Γουρουνάκη! Τι είναι, μαμά Γουρουνίτσα? Μπαμπά Γουρουνάκη, μπορείς να φτιάξεις τον υπολογιστή?
Θα τελειώσω το φαγητό όσο εσύ φτιάχνεις τον υπολογιστή. Εντάξει, μαμά Γουρουνίτσα, αλλά δεν είμαι πολύ καλός σε αυτά τα πράγματα. Ω, ευχαριστώ, μπαμπά Γουρουνάκη. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα φτιάξει τον υπολογιστή. Μήπως να τον κλείσω και να το ξανανοίξω. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφτιαξε τον υπολογιστή. Ζήτω ο μπαμπάς! Ναι, είμαι ειδικός εγώ σε αυτά τα πράγματα. Μπαμπά, μπορούμε να παίξουμε στον υπολογιστή χαρούμενη κυρία Κότα? Καλύτερα να ρωτήσετε τη μαμά σας. Η μαμά είπε ότι θα παίζαμε αργότερα. Εντάξει τότε, παιδιά. Αλλά δεν ξέρω πού είναι το CD. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζει τον Τζόρτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζόρτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζόρτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζόρτζ. Οχ, μου ξέφυγε. Ο Τζόρτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζόρτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζόρτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά Γουρουνίτσα. Έλα, Τζόρτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζόρτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζόρτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζόρτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζόρτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζόρτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζόρτζ! Πιάσε, Τζόρτζ! Τζόρτζ, πιάσε! Χωρίς τα γυαλιά του, ο μπαμπάς Γουρουνάκης δεν μπορεί να διαβάσει την εφημερίδα του. Είναι γελίο. Δεν βλέπω τίποτα. Κάπου θα τα βάλατε τα γυαλιά μου. Θυμάσαι που τα βάζεις συνήθως, μπαμπά Γουρουνάκη? Όταν δεν τα φοράω, τα βάζω πάντοτε στην τσέπη μου. Αλλά δεν είναι εκεί τώρα. Μπαμπά, θες να σε βοηθήσουμε να βρεις τα γυαλιά σου? Καλή ιδέα, Πέπα. Αν τα βρεις, ο μπαμπάς θα πάψει να είναι τόσο κακόκεφος. Δεν είμαι κακόκεφος. Η Πέπα και ο Τζόρτζ ψάχνουν για τα γυαλιά του μπαμπά Γουρουνάκη. Η Πέπα ψάχνει κάτω από την εφημερίδα. Αλλά τα γυαλιά του μπαμπά Γουρουνάκη δεν είναι εκεί. Ο Τζόρτζ κοιτάζει επάνω στη τηλεόραση. Αλλά τα γυαλιά του μπαμπά Γουρουνάκη δεν είναι εκεί. Πάμε επάνω στην κρεβατοκάμαρα της μαμάς και του μπαμπά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ ψάχνουν στην κρεβατοκάμαρα της μαμάς και του μπαμπά τους. Τζόρτζ, πρόσεξε μη ρίξεις τίποτα κάτω. Α! Δεν είναι αστείο. Η
Πέπα ψάχνει κάτω από τα μαξιλάρια. Αλλά ούτε εκεί είναι τα γυαλιά του μπαμπά γουρουνάκι. Ο Τζόρτζ ψάχνει μέσα στις παντόφλες του μπαμπά. Αλλά ούτε εκεί είναι τα γυαλιά. Έλα να ψάξουμε στο μπάνιο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ ψάχνουν στο μπάνιο. Τα γυαλιά δεν είναι στην μπανιέρα. Τα γυαλιά δεν είναι στη λεκάνη. Είναι πολύ δύσκολο. Ο παπάς γουρουνάκης έκανε σαπουνάδα για να πλύνει το αυτοκίνητο. Ο παπάς γουρουνάκης πλένει την οροφή. Η μαμά γουρουνίτσα πλένει το καπό. Η Πέπα πλένει τις πόρτες. Ο Τζόρτζ θέλει να πλύνει τα παράθυρα. Αλλά είναι πολύ μικρός. Καημένε, Τζόρτζ. Έλα να σε βοηθήσω. Πόπο, το σφουγγάρι του Τζόρτζ έπεσε μέσα σε ένα νερόλακκο. Τζόρτζ, έτσι γεμίζεις πάλι λάσπες αυτοκίνητο. Θα ξεπλύνω τη λάσπη με νερό. Πέπα, άσε κάτω το. Λασπόνερο. Πόπο, η Πέπα πέταξε όλο το λασπόνερο πάνω στο αυτοκίνητο. Δεν πειράζει. Θα φέρω το λάστιχο να το καθαρίσουμε. Ναι, ναι. Να το κρατήσω εγώ το λάστιχο. Η Πέπα κρατάει το λάστιχο και ο μπαμπάς γουρουνάκης ανοίγει το νερό. Πού είναι το νερό? Πέπα, σταμάτα! Συγγνώμη, μαμά. Μπαμπά γουρουνάκι, σε παρακαλώ κλείσε το νερό. Γιατί τέτοιος πανικός? Πόπο, έγιναν όλοι τους μουσκεμά. Τουλάχιστον πλήθηκε το αυτοκίνητο. Όλοι πληθήκαμε. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει το μαρούλι. Πόπο, κάτι πρέπει να έχω που να αρέσει στον Τζόρτζ. Σου αρέσει το αγγούρι? Του Τζόρτζ δεν του αρέσει το αγγούρι. Και δεν του αρέσει το μαρούλι. Και δεν του αρέσουν οι ντομάτες. Λοιπόν, Τζόρτζ, ποιο λαχανικό σου αρέσει? Το κέικ σοκολάτα. Χαζούλη, Τζόρτζ, το κέικ σοκολάτα δεν είναι λαχανικό. Μπορεί του Τζόρτζ να του αρέσουν τα λαχανικά, άμα του κάνω μια υπέροχη σαλάτα. Υπέροχες φρέσκες ντομάτες, μαρούλι και αγγούρι. Πρώτα, πρέπει να τα πλύνουμε. Η Πέπα και ο Τζόρτζ βοηθούν τη γιαγιά γουρούνιτσα να πλύνει τα λαχανικά. Εντάξει, φτάνει το πλύσιμο. Η γιαγιά γουρούνιτσα έκανε τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγγούρι σαλάτα. Παππού γουρουνάκι, φώναξε τους όλους για να φάμε. Τρώμε! Η γιαγιά γουρουνίτσα έφτιαξε πίτσα σήμερα. Να και η σαλάτα μας. Την έφτιαξα με τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγγούρι του παππού. Αρχίστε, παιδιά! Ο Τζόρτζ έφαγε την πίτσα του. Αλλά του Τζόρτζ δεν του αρέσουν ούτε οι ντομάτες, ούτε το μαρούλι, ούτε το αγγούρι. Τζόρτζ, δεν σου αρέσει η σαλάτα? Όχι. Τζόρτζ, για δοκίμασε λίγο αυτή την υπέροχη ντομάτα. Τζόρτζ, αυτό είναι αγγούρι. Ο παππούς το καλλιέργησε στον κήπο του. Δοκίμασε λίγο μαρούλι, Τζόρτζ. Είναι νόστιμο. Γεια σου, Σούζη. Γεια σου, Πέπα. Η Σούζη προβατίνα ήρθε να παίξει με την Πέπα.
Η Πέπα αγαπάει τη Σούζη. Η Σούζη αγαπάει την Πέπα. Είναι οι καλύτερες φίλες. Πέπα, γιατί δεν πάτε με τη Σούζη να παίξετε στο δωμάτιό σου? Ναι, μαμά. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Στην Πέπα και τη Σούζη αρέσει πολύ να παίζουν στο δωμάτιο της Πέπα. Και του Τζόρτζ του αρέσει. Όχι, Τζόρτζ. Αυτό το παιχνίδι είναι για μεγάλα κορίτσια. Άντε να παίξεις με τα δικά σου παιχνίδια. Η Πέπα και η Σούζη θέλουν να παίξουν μόνες τους. Είμαι μία μικρούλα νεράιδα πριγκίπισσα. Θα κουνήσω το μαγικό μου ραβδί και θα σε κάνω βάτραχο. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει να παίζει μόνος του. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Όχι, Τζόρτζ. Παίζω με τη Σούζη τώρα. Εσύ να πας να παίξεις αλλού. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει με την Πέπα. Νιώθει λιγάκι μόνος. Τζόρτζ, χρειάζομαι βοήθεια. Φτιάχνω μπισκότα με κομμάτια σοκολάτας. Κάποιος πρέπει να γλύψει καλά τον μπολ. Του Τζόρτζ του αρέσει να βοηθάει τη μαμά να φτιάχνει μπισκότα. Αλλά πιο πολύ του αρέσει να παίζει με την Πέπα. Θέλω να γίνω νοσοκόμα. Αυτό είναι το φόρεμα της Βασίλισσας. Είναι τόσο ωραίο. Κοίτα, Πέπα, αυτό είναι το χρυσό στέμα της Βασίλισσας. Wow! Τι υπέροχα πράγματα. Μαμά, πού είναι η τηλεόραση της Βασίλισσας? Δεν είχαν τηλεόραση τότε. Δεν είχαν τηλεόραση? Είχαν υπολογιστές όμως, ε? Όχι, ούτε υπολογιστές είχαν τότε. Και τι έκαναν όλη μέρα? Μαμά, αν ήμουν βασίλισσα, θα μπορούσα να τρώω όσες φέτες ήθελα. Η Πέπα φαντάζεται ότι είναι βασίλισσα. Νόστιμο. Χρειάζεσαι κάτι άλλο, βασίλισσα, Πέπα? Ναι, θέλω κι άλλο κέικ. Φυσικά. Εμπρός, Πέπα. Έρχομαι, μπαμπά. Μπαμπά, είμαι η βασίλισσα Πέπα. Πρέπει να υποκλίνεσαι όταν μου μιλάς. Ζητώ ταπεινά συγγνώμη από την υψηλότητά σας. Και τι δουλειά κάνεις? Είμαι ο μπαμπάς σας. Πρέπει να είναι πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Και αυτό το δωμάτιο τι είναι? Είναι η αίθουσα του δεινόσαυρου. Η αίθουσα του δεινόσαυρου? Τζόρτζ, είμαστε στο δωμάτιο του δεινόσαυρου. Δεινόσαυρος. Πού είναι ο δεινόσαυρος? Κάπου μέσα στο δωμάτιο. Δεν τον βλέπω. Πρέπει να είναι πολύ μικρός. Κι όμως, Πέπα, είναι πολύ μεγάλος. Wow. Είναι τα κόκαλα ενός αληθινού δεινόσαυρου. Δεινόσαυρος. Η Πέπα κρατάει το λάστιχο και η μαμά γουρούνιτσα ανοίγει το νερό. Πού είναι το νερό? Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν τη φουσκωτή πισίνα τους. Παγωτά, παγωτά. Η δεσποινή σκουνέλη, θα φάμε παγωτό. Παγωτά. Τις πολύ ζεστές μέρες η δεσποινή σκουνέλη πουλάει παγωτά. Μαμά, μπαμπά, μπορείτε να μας φάρετε παγωτό σας παρακαλώ? Εντάξει, θα σας πάρουμε. Κάνει πολύ ζέστη σήμερα. Ζήτω! Πάρτε μου και εμένα ένα, Σε όλους αρέσει το παγωτό.
Γεια σας, μαμά Γουρουνίτσα, Πέπα και Τζορτζ. Γεια σου, Δεσπινή Σκουνέλη. Τι παγωτά να σας βάλω? Μπορώ να έχω ένα χωνάκι, Δεσπινή Σκουνέλη? Φυσικά και μπορείς, Πέπα. Ευχαριστώ. Και ένα για μένα και ένα για τον μπαμπά, παρακαλώ. Και ο νεαρός κύριο Τζορτζ, τι θέλει? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρο. Χαζούλη Τζορτζ, λέει συνέχεια δεινόσαυρος για τα πάντα. Λοιπόν, τυχαίνει να έχω για σένα ένα ξυλάκι σε σχήμα δεινόσαυρου. Έλα. Δεινόσαυρος. Τζορτζ, πρέπει να φας το ξυλάκι σου πρωτού λιώσει. Δεινόσαυρος. Του Τζορτζ του αρέσει τόσο πολύ το ξυλάκι δεινόσαυρος που δεν θέλει να το φάει. Ευχαριστώ, Δεσπινή Σκουνέλη. Καλά να περάσετε. Τζορτζ, αλήθεια πρέπει να φας το ξυλάκι σου πρωτού λιώσει και πέσει στο χώμα. Πόπο, το ξυλάκι δεινόσαυρος του Τζορτζ έλειωσε και έπεσε στο χώμα. Δεν πειράζει, Τζορτζ. Θα μοιραστείτε με τον μπαμπά το παγωτό του. Δεν θα τον πειράξει. Η Πέπα πρέπει να βρει που κρύβεται ο Τζορτζ. Τα φιλάς. Η Πέπα βρήκε τον Τζορτζ. Τζορτζ, παρά ήταν εύκολο να σε βρω. Τώρα είναι η σειρά της Πέπα να κρυφτεί. Ένα, τρία. Θα βοηθήσω τον Τζορτζ να μετρήσει. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, δέκα. Εντάξει, Τζορτζ, άνοιξε τα μάτια σου. Ο Τζορτζ πρέπει να βρει που κρύβεται η Πέπα. Oh. Η Πέπα δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Τζορτζ, σκέφτηκες να ψάξεις επάνω? Η Πέπα δεν είναι κάτω από το κρεβάτι. Α, τι ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Η Πέπα δεν είναι πίσω από την κουρτίνα. Νάτος πάλι αυτός ο παράξενος θόρυβος. Τι να είναι άραγε? Ο Τζορτζ βρήκε που κρυβόταν η Πέπα. Ο Τζορτζ με βρήκε. Τώρα είναι η σειρά του μπαμπά να κρυφτεί. Ω, νομίζω ότι πρέπει να δώσεις τον Τζορτζ μια ευκαιρία. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζορτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζορτζ. Γεια σου, Τζορτζ. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζορτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζορτζ είναι αδερφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον Τζορτζ. Να δείξουμε στον Τζορτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζορτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζορτζ,
Σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ! Η μαμά και η Πέπα είναι στο κατάστημα παπουτσιών της Δεσποινίδας Κουνέλλας. Γεια, Δεσποινής Κουνέλλα. Γεια, μαμά Γουρουνίτσα. Θα θέλαμε να αγοράσουμε καινούργια παπούτσια για την Πέπα μας. Κόκκινα όμως. Σίγουρα θα σου βρούμε υπέροχα παπούτσια, Πέπα. Κόκκινα. Δεσποινής. Φυσικά. Κόκκινα. Wow. Έχω κόκκινα παπούτσια. Ο Τζόρτζ και ο παπάς Γουρουνάκης παίζουν δάμα. Μπράβο σου, Τζόρτζ. Παπά, παπά. Κοίτα τα καινούργια μου παπούτσια. Είναι κόκκινα. Σοβαρά. Ναι, είναι κόκκινα. Μαμά, σ' αρέσουν τα καινούργια μου παπούτσια. Ναι, Πέπα. Σε κάνουν να δείχνεις πολύ κομψή. Τζόρτζ, σ' αρέσουν τα καινούργια μου παπούτσια. Σε όλους αρέσουν τα καινούργια παπούτσια της Πέπα. Μ' αρέσουν τόσο πολύ τα καινούργια μου παπούτσια που δεν θέλω να τα βγάλω ποτέ. Είναι η ώρα του μπάνιου. Η Πέπα θέλει να φοράει τα παπούτσια της ακόμη και μέσα στην μπανιά. Η Πέπα έβαλε τις πιτζάμες της. Συνεχίζει να φοράει τα καινούργια παπούτσια της. Η Πέπα θέλει να φοράει τα καινούργια παπούτσια της ακόμα και στο κρεβάτι. Πέπα, είσαι σίγουρη ότι δεν θες να βγάλεις τα παπούτσια σου? Δεν θέλω να βγάλω ποτέ τα καινούργια μου παπούτσια, μαμά. Πολύ καλά. Καληνύχτα, Πέπα και Τζόρτζ. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, παπά. Καληνύχτα, γουρουνάκια μου. Έβρεχε όλη τη νύχτα και τώρα ο κήπος είναι πολύ υγρός. Η μαμά Γουρουνίτσα φοράει τις μπότες της. Ο παπάς Γουρουνάκης φοράει τις μπότες του. Ο Τζόρτζ φοράει τις μπότες του. Η Πέπα φοράει πάντα τα καινούργια παπούτσια της. Τζόρτζ, εγώ δεν θα κοιμηθώ. Να μείνουμε και δυο ξύπνοι όλη νύχτα να δούμε την εράδα των δοντιών. Πολύ αργή αυτή η νεράιδα τελικά. Η νεράιδα των δοντιών κάνει πολλή ώρα να έρθει στο σπίτι. Πού είναι η νεράιδα των δοντιών? Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Είναι η νεράιδα των δοντιών? Τζόρτζ, ακούς τίποτα? Όχου, Τζόρτζ. Ο θόρυβος ήταν ο Τζόρτζ. Ήταν τόσο κουρασμένος που αποκοιμήθηκε. Δυστυχώς ο Τζόρτζ δεν μπορεί να μείνει ξύπνιος. Εγώ όμως μπορώ. Εγώ θα μείνω ξύπνια και θα δω την νεραϊδούλα. Εγώ δεν πρόκειται να κοιμηθώ. Η νεράιδα των δοντιών ήρθε. Αλλά η Πέπα αποκοιμήθηκε. Γεια σου, Πέπα. Θες να ανταλλάξεις με αυτό το κέρμα το δόντι σου? Τι ωραίο καθαρό δόντι. Ευχαριστώ, Πέπα. Καληνύχτα. Πέπα, Τζόρτζ, ξυπνήστε. Είναι πρωί. Τι? Δεν με πήρε ο ύπνος. Ήρθε τελικά η νεράιδα. Όχι. Ας ρίξουμε μια ματιά κάτω από το μαξιλάρι. Α, κοίτα, Πέπα. Η νεράιδα των δοντιών ήρθε και σου άφησε ένα κέρμα. Ζήτω! Σε πήρε ο ύπνος ή είναι η ιδέα μου? Μπορεί να με πήρε ο ύπνος λιγουλάκι. Την επόμενη φορά θα μείνω ξύπνια και θα δω την νεράιδα των δοντιών.